Με λένε Μαρία Παστάκου, είμαι 25 χρονών και έχω κάνει found την επιχείρηση 180 Degrees, η οποία ασχολείται στη δημιουργία, προώθηση και παραγωγή πολυμορφικών ρούχων. Είναι ρούχα τα οποία μπορούν να φορεθούν με 2 ή 3 διαφορετικούς τρόπους. Όταν μία γυναίκα πηγαίνει στην ντουλάπα της, πάντα η πρώτη αντίδραση είναι «Αχ, δεν έχω τίποτα να βάλω». Έχει να κάνει πάρα πολλές δουλειές μες την ημέρα. Ενδεχομένως τα ρούχα που έχει στην ντουλάπα της τα έχει βαρεθεί. Ενδεχομένως δεν έχει αρκετά χρήματα να πάρει παραπάνω. Δεν έχει και χρόνο για να κάτσει να βγάλει, ας πούμε, 5 διαφορετικά ρούχα τα οποία πρέπει να βάλει στη δουλειά της, στις δουλειές που έχει εκτός δουλειάς, το βράδυ ή οπουδήποτε. Τα πολυμορφικά ρούχα επικεντρώνονται ακριβώς σε αυτό το πρόβλημα. Ότι με ένα ρούχο, με μια μπλούζα που θα φορέσεις το πρωί στη δουλειά, μπορείς μετά να την κάνεις φόρεμα για να πας για ψώνια ή για ένα καφέ με τις φίλες σου. Το βράδυ μπορείς να την κάνεις τσάντα και να βγεις κανονικά. Έτσι μπορείς να κάνεις eliminate το πρόβλημα και του χρόνου και του χρήματος. Διότι σε ένα αντικείμενο, σε ένα σχέδιο, έχεις 2 ή 3 διαφορετικές λύσεις που μπορείς να προσαρμόσεις στην καθημερινότητά σου. Ξεκίνησα τις σπουδές μου στο Λονδίνο σε σχέδια μόδας και τεχνολογία ρούχου. Όσο ήμουν στο Λονδίνο εργάστηκα, έκανα πρακτική σε διάφορους οίκους στο Λονδίνο και σε περιοδικά μόδας όπως η Vogue και σε καταστήματα λιανικής πώλησης ρούχων. Και αργότερα επέστρεψα στην Αθήνα όπου έκανα και ένα μεταπτυχιακό σε marketing. Ταυτόχρονα με το μεταπτυχιακό έφτιαξα την πρώτη μου συλλογή, η οποία αργότερα εξελίχθηκε στην εταιρεία. Και υπάρχει τώρα περίπου 1,5 χρόνο. Η εταιρεία ξεκίνησε πιο πολύ σαν βάση για να μπω σε ένα incubator πρόγραμμα και ξεκίνησε σχετικά τυχαία. Δηλαδή, με την εισαγωγή μου σε αυτό το incubator πρόγραμμα, έτσι και ξεκίνησα την επιχείρηση σαν επιχείρηση πλέον. Και από την αρχή της έως και τώρα, η ιδέα και η υλοποίηση ήταν ακριβώς αυτό, τα πολυμορφικά ρούχα. Εξελίχθηκε βέβαια και σε ρούχα τα οποία έχουν μόνο μία χρήση και τα οποία μπορούν να χρησιμοποιηθούν ως ενδιάμεσα κομμάτια για το βασικό προϊόν, που είναι τα πολυμορφικά, και φυσικά κρατώντας ως βασικό στοιχείο το θέμα της τιμής, ότι θα πρέπει να είναι σε προσιτές τιμές, όχι πάρα πολύ φθηνές, αλλά τόσο ώστε να μπορεί να αγοραστούν. Και εννοείται στο ότι όταν φοριούνται μπορούν να εκφράσουν πολλούς διαφορετικούς τύπους γυναίκας. Όταν πρωτοπήγα στο Λονδίνο, η αρχή του πτυχίου μου ήταν ένα πρόγραμμα foundation, όπου ασχολιόμασταν γενικά με art and design, όχι συγκεκριμένα σχέδιο μόδας. Μέσα σε αυτό το πρόγραμμα κάναμε ένα project με θέμα νομάδες, όπου ο κάθε φοιτητής θα μπορούσε να το προσεγγίσει ανάλογα με τον ποιο κλάδο του design ήθελε να ακολουθήσει. Εγώ λοιπόν, θέλοντας να ακολουθήσω το σχέδιο μόδας, αποφάσισα να το δω από την πλευρά του ρούχου. Όταν πρωτοξεκίνησα λοιπόν να κοιτάω αυτούς τους ανθρώπους, μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση πώς μπορούν να μετακινούνται από εδώ και από εκεί και στην ουσία να έχουν τη ζωή τους μέσα σε μία βαλίτσα. Και εκείνη την εποχή, επειδή η μισή μου οικογένεια μένει στην Αμερική, η άλλη μισή στην Ελλάδα και εγώ ζούσα στο Λονδίνο, έβρισκα και εγώ τον εαυτό μου συνέχεια με μια βαλίτσα στο χέρι. Οπότε έφτιαξα το project έτσι ώστε να βρω τρόπους να ελαχιστοποιήσεις τις αποσκευές σου. Και κάποια στιγμή που γύρναγα από το αεροδρόμιο, κοιτώντας όλες τις τσάντες που ήταν γύρω μου, μου ήρθε η ιδέα ότι θέλω να φτιάξω μια τσάντα που όμως γίνεται και φόρεμα. Έτσι ώστε όταν θα πας στο ταξίδι σου, έχεις απλά την τσάντα σου και αν χρειαστεί να αλλάξεις, φοράς την τσάντα σου. Κάπως έτσι. Η δημιουργικότητα ήταν βασικά το κύριο στέλεχος για να φτιάξω αυτό το οποίο ήθελα να κάνω. Αργότερα, βέβαια, για την επιχείρηση χρειάστηκαν πολλά παραπάνω πράγματα, όχι μόνο η δημιουργικότητα. Αλλά αυτό ήταν το βασικό
σε διάφορους τομείς, είτε ήταν το εμπορικό είτε ήταν ας πούμε, το σχεδιαστικό, το οποίο δημιούργησε το προϊόν. Ακολουθώ πορεία μόδας και όχι product design. Αυτό σημαίνει ότι κάθε σεζόν, ανά 6 μήνες, πρέπει να έχω καινούργια προϊόντα και όχι ένα, αλλά 30. Οπότε για κάθε σεζόν γίνονται άπειρες δοκιμές, άπειρα τεσταρίσματα για να είναι τα ρούχα λειτουργικά, φορέσιμα, να μπορούν όντως να φορεθούν με τους δύο τρόπους και να είναι όμορφα όταν γίνεται αυτό. Έκανα και τεστάρισμα σε ό,τι αφορά το εμπορικό κομμάτι. Δημιούργησα pop-up shops σε 2 διαφορετικές περιοχές της Αθήνας. Για να δω εάν το κοινό, όπως εγώ ας πούμε, ή αντίστοιχοι άνθρωποι που με είχαν στηρίξει για να ξεκινήσω αυτή την ιδέα, το θεωρούσαν τόσο καλό, ώστε να δώσουν λεφτά για να το αγοράσουν. Διότι ως επιτοπλίστων αυτό ήθελα να κάνω με την επιχείρηση. Εκτός από το να σχεδιάζω πολύ ωραία πράγματα, έπρεπε να βγάλω και λεφτά με κάποιο τρόπο. Πριν δημιουργηθεί η επιχείρηση και όταν αποφάσισα ότι θέλω να δω εάν αυτή η ιδέα όντως έχει περιθώρια ανάπτυξης στην αγορά, ξεκίνησα λίγο από τις συστάσεις γνωστών και φίλων να κάνω μία πασαρέλα ως νέα σχεδιάστρια και να λανσάρω το προϊόν στην εβδομάδα μόδας της Αθήνας, στο Athens Exclusive Designers Week. Εκεί συμμετείχα ως νέα σχεδιάστρια και ενώ απλά πήγα για να δω εάν θα υπάρχει ανταπόκριση, αν θα με προσεγγίσει κάποιος, εάν θα υπάρχουν θετικές ή αρνητικές κριτικές από το κοινό, πήγε ανέλπιστα καλά, στο βαθμό που κέρδισα και το βραβείο για Best Trendsetter για εκείνη τη σεζόν. Το οποίο ήταν ένα πάρα πολύ μεγάλο στήριγμα για μένα, διότι έτσι είδα ότι το προϊόν δεν είναι απλά κάτι το οποίο δημιούργησα και μου άρεσε, αλλά κάτι το οποίο άρεσε και σε άλλο κόσμο και δει ειδικούς σε ό,τι αφορά το αντικείμενό μου. Ταυτόχρονα λοιπόν με εκείνη την πασαρέλα υπέβαλα συμμετοχή σε διαγωνισμό για θέση σε incubator πρόγραμμα, το οποίο αντίστοιχα πέρασε στην τελική φάση και έχει να δεχτεί στο πρόγραμμα αυτό, το οποίο μου έδειξε ότι η ιδέα μου δεν είχε απλά υποστήριξη από ειδικούς ό,τι αφορά το ρούχο, αλλά και ειδικούς ό,τι αφορά τις επιχειρήσεις, το οποίο ήταν και το πιο σημαντικό και μου έδειξε ότι αυτό είναι κάτι το οποίο μπορεί ουσιαστικά να υλοποιηθεί και να γίνει εταιρεία και αντικείμενο το οποίο θα μπορούσε να πουλιέται. Όταν είχα την ιδέα και όσο ήμουνα στο πτυχίο μου και μετά, βασίστηκα πάρα πολύ στο feedback και στις συμβουλές που λάμβανα από καθηγητές μου, είτε ήταν θετικές είτε ήταν αρνητικές. Βασίστηκα πάρα πολύ σε φίλες μου, σε συμφοιτητές μου, στους γονείς μου, στην αδερφή μου, σε όποιον μπορούσα στην ουσία να βρω, για να του δείξω αυτό το οποίο θέλω να κάνω και να μου πει την άποψή του. Το προπτυχιακό μου ήταν πάνω σε αυτό το αντικείμενο, πάνω στη μόδα και στην τεχνολογία ρούχου, το οποίο βοήθησε πάρα πολύ, διότι σε ό,τι αφορά τη μόδα είχα μία βάση για το σχεδιασμό. Σε ό,τι αφορά τη τεχνολογία ρούχου, είχα μια βάση, διότι αυτό το οποίο πήγαινα να κάνω απαιτούσε πάρα πολλές συγκεκριμένες τεχνολογίες για ραφή, για υφάσματα, για πατρόν, για τα πάντα. Έκανα μεταπτυχιακό σε marketing, το οποίο ήταν ένα πτυχίο που είχε πολλά μαθήματα σε ό,τι αφορά business συνολικά, όχι μόνο marketing και προώθηση και επικοινωνίες. Και αυτό βοήθησε στο να έχω μια βασική ιδέα για το πώς θα πρέπει μια επιχείρηση να στηθεί και να προχωρήσει. Ήξερα ότι πρέπει να υπάρχει κάποια στρατηγική και καταλάβαινα τη σημασία που έχει η προώθηση του προϊόντος, των ρούχων. Ότι το πιο δύσκολο πράγμα θα ήταν να μπορέσω να επικοινωνήσω στον κόσμο αυτό το οποίο θέλω να κάνω και αυτό το οποίο έχω. Τότε βέβαια δεν καταλάβαινα τη σημασία που έχει σε ό,τι αφορά τη στρατηγική να ξεχωρίσεις τα πράγματα που δεν πρέπει να κάνεις. Η στρατηγική δεν είναι αυτά τα οποία κάνεις, αλλά αυτά τα οποία δεν κάνεις. Ξεκινώντας να σχεδιάζω την επιχείρηση, είχα πάρα πολλή έρευνα που είχα πραγματοποιήσει όταν ήμουν στο Λονδίνο και όταν έκανα το πτυχίο μου. Διότι εκτός από το να πάρω ένα χαρτί και να κόψω τετραγωνάκια και να γράψω μέσα με post-it τι πρέπει να γίνει, το βασικό ήταν στην ουσία να δω τον ανταγωνισμό, να δω την αγορά και να δω στην πράξη, να πάω στα καταστήματα, να δω σε τι τιμές πουλάνε οι άλλοι, σε τι πράγματα πουλάνε, υπάρχει κάποιος που κάνει αυτό που κάνω εγώ. Όλη αυτή την έρευνα, την οποία την έκανα, ας πούμε, μου πήρε
και 3 χρόνια να την κάνω και την έκανα σε όλη τη διάρκεια του πτυχίου μου. Όταν λοιπόν ξεκίνησα την επιχείρηση, έχοντας αυτό το εφόδιο, έχοντας αυτή την έρευνα την οποία είχα κάνει, το να δημιουργήσω το business model canvas ήταν πιο εύκολο και λιγότερο τυποποιημένο όσο θα ήταν, πιστεύω, αν δεν είχα κάνει αυτή την έρευνα και αν δεν είχα τα εφόδια που είχα. Και έτσι δεν χρειάστηκε ποτέ να βάλω κάτω ένα χαρτί και να κάτσω να γράψω άπειρα πράγματα για την κατεύθυνση στην οποία θα πάρει η επιχείρησή μου, αλλά ήταν πιο πολύ ουσιαστική υλοποίηση βάσει μιας μεγάλης έρευνας, την οποία κατέγραψα εννοείται σε ένα business plan και κατέγραψα με έναν πολύ δικό μου τρόπο σε πλάνο, ούτως ώστε να μπορώ να το υλοποιήσω. Ήξερα την αγορά μου και ήξερα τον ανταγωνισμό και ήξερα περίπου τι παίζει στο χώρο της μόδας. Επειδή το προϊόν που έβγαζα δεν είχε ξαναβγεί στο price range στο οποίο το έβγαζα και στην ευκολία χρήσης στο οποίο το έβγαλα εγώ, δεν υπήρχε ξεκάθαρος αριθμός και ξεκάθαρη, ας πούμε, προσέγγιση στο να πεις πόσο μεγάλη ήταν στην ουσία η αγορά μου ή το καταναλωτικό κοινό μου. Παρόλο που είχα κάνει SWOT και PEST και όλες τις αναλύσεις που μπορεί να φανταστεί άνθρωπος στο μεταπτυχιακό μου, για την επιχείρησή μου το έκανα καθαρά και μόνο για να υποβάλω συμμετοχή σε αυτό το incubator πρόγραμμα, διότι ήταν ένα από τα αναγκαία κομμάτια της αίτησής μου. Όσο προχωράω, ανακαλύπτω καινούριες αδυναμίες, ανακαλύπτω καινούριες απειλές, threats, καινούρια opportunities, καινούρια strengths. Και αυτό είναι κάτι το οποίο συνέχεια ενημερώνεται. Με καινούργια στοιχεία που αποκτάω. Γιατί και όσο κάνω αυτή την επιχείρηση και όσο κάνω αυτό το οποίο κάνω, δεν μαθαίνω μόνο την αγορά μου και το προϊόν μου, αλλά μαθαίνω και εμένα. Και όσο ανακαλύπτω τον εαυτό μου και την επιχείρησή μου, τόσο περισσότερα άτομα βρίσκω για να συμπληρώνουν αυτά τα κενά, για να βοηθάνε στα opportunities που βρίσκω, τα οποία δεν μπορώ εγώ να μπω και να υλοποιήσω πράγματα σε αυτούς τους τομείς. Η αρχή της εταιρείας βασίστηκε πιο πολύ στο ένστικτό μου. Και όταν είδα την ανάγκη για κάποιο άτομο, για κάποια συνεργασία την οποία ήθελα να έχω στο πλευρό μου, το επιδίωκα. Έτσι κατέληξα, ας πούμε, να πάρω μία σύμβουλο, στην αρχή επί του δημιουργικού και μετά εξελίχθηκε ο ρόλος της επί πολλών εμπορικών κομματιών. Σε ό,τι αφορά το ίδιο το προϊόν, ήταν οι πιο δύσκολες αποφάσεις που έπρεπε να πάρθουν. Για το σχεδιασμό, για τη δημιουργία, έπρεπε να πάρω και να συμβουλευτώ πολλές διαφορετικές πηγές. Από συγκεκριμένες εταιρείες που αναλύουν τις τάσεις και τι θα παίξει στη μόδα. Και φυσικά, πολλές από τις αποφάσεις τις οποίες πήρα ήταν πάλι ξεκάθαρα βασισμένες πάνω στη δική μου αισθητική και πάνω στην αρχική ιδέα που είχα για την εταιρεία και για το όραμά μου. Και πάρα πολύ σημαντικό ρόλο σε αυτή τη φάση και σε αυτές τις αποφάσεις έπαιξε και η μέντορας που είχα λόγω του incubator προγράμματος στο οποίο ήμουνα, η οποία με βοήθησε να βγάλω ένα vision και ένα promise, το οποίο ήθελα να εκφράζει την εταιρεία και αυτό το οποίο κάνω, το οποίο συμβουλεύτηκα και συμβουλεύομαι επιμονή μου βάσεως πάρα πολύ σε ό,τι αφορά τα ρούχα. Σε ό,τι αφορά τα μέσα, οι αποφάσεις οι οποίες πάρθηκαν βασίζονταν κυρίως σε τεχνολογική έρευνα που κάναμε, σε καινούργιες μεθόδους οι οποίες βγαίνουν συνέχεια και καινούργια υλικά και πάρα πολύ σε ό,τι αφορά αναλύσεις χρησιμότητας, trend forecasting και τάσεις, αλλά και κόστους. Το marketing ήταν ο πιο δύσκολος τομέας να αναπτύξω και να εξερευνήσω. Παρόλο που είχα τη βάση, παρόλο που είχα ένα πτυχίο και παρόλο που το είχα προσπαθήσει πάρα πολύ, το να προωθήσω το συγκεκριμένο προϊόν ήταν κάτι πάρα πολύ δύσκολο γιατί δεν έχει ξαναγίνει. Ένα τεχνολογικό προϊόν είναι εύκολο, διότι σε ό,τι αφορά την τεχνολογία έχουμε μάθει ότι
σε ένα προϊόν κοιτάμε το κουτί, να δούμε τι κάνει, κοιτάμε τις οδηγίες χρήσης, κοιτάμε ένα βίντεο το οποίο αφορά αυτό το προϊόν. Αλλά σε ό,τι αφορά τα ρούχα, ο τρόπος που ο κόσμος έχει μάθει να τα διαλέγει είναι το κοιτάω σε ένα κατάστημα, το δοκιμάζω, μου πάει, το παίρνω. Είναι καλή η τιμή, το παίρνω. Δεν μου κάνει, δεν μπορώ να δώσω τόσα χρήματα, δεν μου ταιριάζει, δεν το παίρνω. Όταν όμως έχεις ένα ρούχο, το οποίο δεν είναι μόνο ένα ρούχο, είναι 2, είναι 3, και υπάρχει ένα εντός εισαγωγικών βιβλιαράκι οδηγιών για το με πόσους διαφορετικούς τρόπους μπορείς να το φορέσεις, με πόσες διαφορετικές, ας πούμε, όψεις μπορείς να κυκλοφορήσεις φορώντας το συγκεκριμένο ρούχο. Η αγορά και οι καταναλωτές δεν έχουν μάθει να το κοιτάνε αυτό, οπότε έπρεπε εξ αρχής να κάνουμε educate τους πελάτες μας για το τι περιμένουν και πώς θα δουν τα ρούχα μας. Και αυτό ήταν πάρα πολύ δύσκολο και είναι κάτι το οποίο ακόμα ψάχνουμε και αναπτύσσουμε. Και εκεί πέρα πάρα πολύ σημαντικό ρόλο για να πάρουμε οποιαδήποτε απόφαση έπαιξε η πληροφόρησή μας από τους πελάτες που είχαμε στο κατάστημα, στη χονδρική και στο e-shop, και τη μεγαλύτερη πληροφόρηση μας την έδωσαν όλες οι λάθος κινήσεις που κάναμε. Γιατί για να προωθήσω τα ρούχα, μπορώ να πω ότι 8 στις 10 ή ακόμα και 9 στις 10 κινήσεις, marketing, προώθησης, επικοινωνίας που κάναμε, κατέληξαν στο κενό. Δεν είχαν κάποιο αποτέλεσμα. Έχοντας λοιπόν αυτό το εφόδιο, συνεχίζουμε να κάνουμε όλες τις λάθος κινήσεις για να μπορέσουμε να βρούμε τι ουσιαστικά πρέπει να γίνει και πώς πρέπει να το προσεγγίσουμε. Σε ό,τι αφορά τη μόδα και τις δημιουργικές επιχειρήσεις, η χρηματοδότηση είναι ένας πάρα πολύ δύσκολος αγώνας. Γιατί δεν υπάρχουν οι κλασικοί μέθοδοι χρηματοδότησης που υπάρχουν σε άλλες startup επιχειρήσεις. Και έτσι η χρηματοδότηση έπρεπε να γίνει πάλι και αυτή με έναν πολύ διαφορετικό τρόπο, όχι τον ορθόδοξο. Η μία μέθοδος χρηματοδότησης για μας είναι το bootstrapping. Δηλαδή, βγάλε προϊόν, πούλα το, πάρε αυτά τα χρήματα, επανεπένδυσέ τα μέσα στην επιχείρηση. Και συνέχισε έτσι μέχρι να μπορείς να έχεις παραπάνω χρήματα και να μπορέσεις να αναπτυχθείς σε παραπάνω τομείς. Προσπαθήσαμε πάρα πολύ για να είναι lean η επιχείρηση, να μην έχει πάρα πολλά έξοδα, να μην έχει πολλά περιττά πράγματα. Και φυσικά, πάρα πολύ σημαντικό, πάρα πολύ μεγάλο ρόλο, έπαιξαν οι φίλοι οι οποίοι επένδυσαν σε ρούχα μας, να τα αγοράσουν και έτσι τα χρήματα τα οποία έβαζαν στην επιχείρηση, παίρνοντας εννοείται προϊόν, να μπορέσουν να επανεπενδυθούν και να γίνουν καινούργια πράγματα. Οικονομικά αυτή τη στιγμή η εταιρεία βρίσκεται σε ισορροπία. Έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο όπου ό,τι παραπάνω μπορούμε να βγάλουμε θα μπορεί να θεωρηθεί κέρδος. Παρόλα αυτά, επειδή ακριβώς κάναμε bootstrapping, εντός εισαγωγικών η εταιρεία ήταν πάντα σε ισορροπία, διότι ό,τι βγάζαμε ήταν αυτά τα οποία δώσαμε. Και ό,τι βγάζαμε τα ξαναδίναμε. Και αυτός ο κύκλος βοήθησε πάρα πολύ στο οικονομικά να δούμε τις διαφορές. Διότι ξεκινώντας, αν είχαμε ένα μηδενικό κεφάλαιο ή ένα πάρα πολύ μικρό κεφάλαιο, η αύξηση αυτού του κεφαλαίου μέσα από τις πωλήσεις που κάναμε φάνηκε πάρα πολύ ξεκάθαρα. Η βασική μου κριτική σε ό,τι αφορά την οικονομική ανάπτυξη της εταιρείας είναι και πώς κατανείμονται αυτά τα κέρδη. Δηλαδή, είναι πάρα πολύ σημαντικό να μπορώ να δω εάν έχουμε αύξηση στη λιανική, στη χονδρική ή στο online, που και το online στη λιανική, ας πούμε, το συμπεριλαμβάνουμε. Γιατί? Διότι όταν έχεις μια αύξηση στη λιανική σου, πάρα πολύ ωραία, πάει καλά, αλλά η λιανική δεν θα αυξηθεί και δεν θα αναπτυχθεί με τόσους γρήγορους ρυθμούς όσο θα αναπτυχθεί η χονδρική. Οπότε, όσο περισσότερο αυξάνεται το δίκτυο χονδρικής μας και τα έσοδα από τη χονδρική, τόσο μεγαλύτερη επιτυχία το θεωρούμε, διότι έτσι μπορούμε να εξαπλωθούμε σε πολλές άλλες περιοχές, σε πολλές άλλες χώρες και αυτό αυτόματα θα φέρει και άλλη ανάπτυξη και άλλη ανάπτυξη και άλλη ανάπτυξη. Νομίζω το βασικό πρόβλημα με μένα και πιστεύω με πολλούς δημιουργικούς επιχειρηματίες είναι ακριβώς αυτή η δημιουργικότητα, γιατί μας οθεί σε έναν πιο out of the box τρόπο σκέψης, το οποίο πολλές φορές μπορεί να γίνει πολύ χαοτικό. Αυτός είναι ο βασικός λόγος, νομίζω, που οι περισσότερες πτυχές του πώς
οργάνωσαν την επιχείρηση δεν ήταν οι ορθόδοξες και κατέληξαν να είναι πάρα πολύ διαφορετικές από αυτό το οποίο θα έπρεπε να είναι και από το τυποποιημένο πρόγραμμα το οποίο μπορείς να βρεις σε 1002 site ή σε 100 μεταπτυχιακά για το πώς ακριβώς θα στήσεις την επιχείρηση, τι θα ξεκινήσεις να κάνεις και τι δεν θα κάνεις. Η πρώτη συμβουλή που έχω να δώσω σε κάποιο νέο δημιουργικό επιχειρηματία είναι καταρχήν να ισορροπεί τη ζωή του. Σε ό,τι αφορά τους δημιουργικούς επιχειρηματίες, αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό, διότι εάν δεν αφήσεις τον εαυτό σου να έχει και ζωή έξω από την επιχείρηση και έξω από αυτή τη φοβερή ιδέα, τότε δεν θα έχεις τα απαραίτητα εφόδια για να είσαι δημιουργικός. Πολλές φορές κολλάμε σε αυτή τη μία ιδέα και αυτό το ένα πράγμα που θέλουμε να κάνουμε και χάνουμε το δάσος. Και για τους δημιουργικούς επιχειρηματίες είναι αυτό το δάσος το οποίο θα μας δώσει την έμπνευση για να κάνουμε το παραπάνω σχέδιο, να αποκτήσουμε την παραπάνω ιδέα, να αποκτήσουμε τη λύση για αυτή τη δυσκολία την οποία έχουμε αντιμετωπίσει. Και αυτή η έμπνευση είναι βασική στους δημιουργικούς επιχειρηματίες. Το δεύτερο πράγμα που θέλω να πω, που θέλω να συμβουλέψω, είναι ότι τουλάχιστον εγώ, σε ό,τι αφορά το σχεδιασμό, αντιμετώπισα πάρα πολλά όχι, πάρα πολλά δεν γίνεται και πάρα πολύ αρνητική κριτική. Και ήταν, νομίζω, βασικό κομμάτι της ανάπτυξής μου να αποκτήσω μία κριτική σκέψη απέναντι σε αυτά τα οποία άκουγα και να μπορώ να κρίνω πλέον μόνη μου πώς τα αρνητικά θα μπορούσα να τα γυρίσω σε θετικά και να τα χρησιμοποιήσω τόσο ώστε να βγει κάτι θετικό από αυτά και κάτι επικοδομητικό προς τα ρούχα μου και την επιχείρησή μου. Και εκείνο που θέλω να πω, ας πούμε, don't take no for an answer, for a first answer. Όταν είσαι δημιουργικός επιχειρηματίας, δεν υπάρχουν απόλυτα κριτήρια για το προϊόν σου, για το αν είναι καλό, κακό ή όχι, διότι οι δημιουργικοί επιχειρηματίες συνήθως προσπαθούμε να ικανοποιήσουμε ανάγκες οι οποίες είναι πολύ πιο δύσκολες να ικανοποιηθούν. Δεν αφορούν την μπαταρία του κινητού σου, η οποία έχει ένα ποσοστό, είναι 90% φορτισμένη, 10% φορτισμένη. Αφορούν μία ανάγκη του ανθρώπου για κάτι λίγο πιο αισθητικό. Αυτό τι σημαίνει? Ότι δεν υπάρχει ένα ποσοστό ή ένας δείκτης ο οποίος θα σου πει το κάνεις καλά ή το κάνεις λάθος. Και γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην αγχώνεσαι και να μην τρελαίνεσαι για τα πράγματα τα οποία μπορεί να πάνε λάθος, αλλά να κρατάς πάντα στο μυαλό σου τον αρχικό σου στόχο, την αρχική σου πορεία, το αρχικό σου όρεμα και το αρχικό σου vision και να συνεχίσεις σε αυτή την κατεύθυνση, παίρνοντας εννοείται εφόδια από τους εξωτερικούς παράγοντες, αλλά να μην χάνεις ποτέ αυτή την κατεύθυνση.